να ρίξετε όλη την ευθύνη στον πολίτη ή στον υπάλληλο. Τα είπαμε αυτά, Χάρη μου, δυστυχώς ήταν και είναι ακόμη εποχές περίεργες και θα ευδοκιμούν Να ρωτήσω λίγο πώς δέχεστε ή πώς βλέπετε ως και πρώην γραμματέας της Αλεξάνδρειας του Πασόκ, έχετε και μια διαδρομή δηλαδή, δεν ξεκινήσατε τώρα. Πώς βλέπετε ότι ένας πρώην πρωθυπουργός όπως ο κύριος Σιμίδης συμμετείχε σε μια ομάδα καφετέριας Κορονοκίου 30 ατόμων υπό τον κύριο Μπίστη και διάφορους άλλους περίεργους τύπους και καλούσε οργανωμένο φορέα πολιτικό να συζητήσουν μαζί του. Είναι πρωτοφανές δηλαδή να συμβαίνει αυτό. Να καλεί μια ομάδα η καφετέρια της Βέρνης εδώ τον Μπελούμπε, να μαζευτούμε 30 άτομα και να λέμε το Πασόκ να συζητήσουμε πώς θα συνεργαστούν. Και να μετέχει στην ομάδα αυτή πρώην πρωθυπουργός και πρόεδρος του Πασόκ. Και επίσης να ετοιμαστείτε να απαντήσετε και για το άλλο σκέλος. Και πώς αντιμετωπίζετε το φαινόμενο ο προηγούμενος πρωθυπουργός της χώρας και πρόεδρος του Πασόκ, ο κ. Παπανδρέου, να παρουσιάζει υποψήφια ευρωψηφοδελτίου της Δημάρ με την πρόφαση της παρουσίασης βιβλίου. Για το πρώτο, θα ήθελα να πω ότι θεωρώ μεγάλη αναγκαιότητα, σημαντική αναγκαιότητα την ενοποίηση της κεντροαριστεράς, η οποία δυστυχώς μας πήγε δεκαετίες πίσω σε εμάς που ασχολούμαστε με την ιστορία, στη διάρρηση του κόμματος των Φιλελευθέρων που προέκυψαν 6, 7, 8 κόμματα. Είναι αναγκαιότητα η ενοποίηση της κεντροαριστεράς και δεν ξέρω τώρα αν αυτοί ήταν στο Κορονάκι και είχαν μια παρέα εκεί πέρα και κάτι άλλους. Σε ξενοδοχείο στο Φουαγέ, 30 άτομα και βγάλαν κείμενο με το οποίο καλούσαν το Πασόκ σε συνεργασία για τη δημιουργία της κεντροαριστεράς. Αλλά ήθιστε ένα οργανωμένο κόμμα με δομή σε όλη την Ελλάδα, με ιστορική, με ρίζες, με παράδοση κτλ. Καλεί αυτό τους 30. Ποιοι είναι οι 30 που κάνουν? Είναι παράδοξα πράγματα. Πρωτοτυπεί η Ελλάδα. Σαν Έλληνες πρωτοτυπούμε. Ναι. Αλλού είμαστε ουραγοί, αλλού είμαστε πρωτοπορία. Το ζήτημα είναι όμως ότι δεν νομίζω ότι είναι κακό να υπάρχουν τέτοιου είδους πρωτοβουλίες. Τώρα, αν θεσμικά δεν έγινε όπως θα έπρεπε, ίσως σε μια εποχή τέτοια που ζούμε, πολλά πράγματα θα δούμε. Τώρα, όσον αφορά για το δεύτερο. Λοιπόν, και εμένα παρότι συμπαθώ ιδιαίτερα τον πρώην πρωθυπουργό, τον Γιώργο Παπανδρέου, εγώ αν ήμουν στη θέση του, που δεν ήμουν ποτέ βέβαια, δεν θα το έκανα και δεν μπορώ να πω ότι μου άρεσε αυτή η ενέργεια λίγο πριν τις εκλογές. Τώρα, εάν υποκρύπτει κάτι, εάν δεν υποκρύπτει και όλα αυτά τα οποία, όλη αυτή η φιλολογία που αναπτύχθηκε, δεν θα ασχοληθώ, δεν μπορώ να το σχολιάσω. Με υπερβαίνει νομίζω. Όπως εγώ, ούτε θα το έκανα, αλλά και ούτε μ' άρεσε. Να ρωτήσω λίγο, προχθές ήρθαν 3 υποψήφιοι ευρωβουλευτές της Ελιάς. Σωστά, είσαστε παρόν. Στην δεύτερη συγκέντρωση δεν ήμουνα με τον Μπίστη και τους άλλους. Δεν μπορούσα να τη διαχειριστώ. Ήμουν στην πρώτη και όπου συντόνισα τη συζήτηση, όπου ήρθε η Κατερίνα Μπατζελή. Ναι. Και εκεί, γιατί κάτι είπατε νομίζω για ερωτήσεις κλπ. Εκεί έγινε μια εισήγηση από την κυρία Μπατζελή, τη συντρόφισσα και φυσικά δέχτηκε σχόλια κλπ. Ξέρετε, υπήρξε ένα παράδοξο φαινόμενο. Έγινε προχθές η συνάντηση, αυτή να σας ενημερώσω δηλαδή για να το έχετε ως εικόνα. Έγινε η συνάντηση όπου ήρθαν 3 υποψήφοι ευρωβουλευτές, οι οποίοι ανέλησαν ο καθένας από τη μεριά του πώς βλέπει τα πράγματα για την Ευρωπαϊκή Ένωση, για την Ελιά και για το πολιτικό σύστημα στην Ελλάδα. Όταν τελείωσε η συζήτηση ήταν 8 παρα 10. Στις 8 η ώρα είχε τα εγγένεια του εκλογικού του κέντρου κ. Βουργετζής. Και χρησιμοποιώντας αυτό ως ενδεχομένως και δικαιολογία. Εγώ δεν λέω ότι μπορεί κάποιοι να ήθελαν να πάνε. Όμως, όταν καλείς δημοσιογράφους για συζήτηση και ερωτήσεις, αλλήμον εάν μετά εσύ ορίζεις και πού πρέπει να πάμε μετά. Δηλαδή, 8 παρα 10 τώρα πρέπει να φύγουμε για πάνω. Αν ήταν έτσι, πηγαίνετε στα εγγένεια και μην κουράζετε τον κόσμο. Όπως ξέρω, δεν ήμουν εκεί. Εγώ όταν είμαι σε τέτοιου είδους συζητήσεις, αρχικά συζητώ με αυτούς που έχουν έρθει τους καλεσμένους την διαδικασία. Δηλαδή, πώς θα ορίσουμε τη διαδικασία. Και φυσικά, όταν καλούμε ακροατήριο, και δεν είναι μια απλή, μάλλον δεν είναι μια εισήγηση και μόνο. Παράδειγμα, μας έρθει ένα κεντρικό στέλεχος του Πασόκ να κάνει μια κεντρική πολιτική ομιλία. Εκεί δεν θα έχεις ερωτήσεις και παρεμβάσεις και ούτω καθεξής. Όταν όμως είναι σε αυτό το επίπεδο, πιστεύω ότι ο πολίτης που είναι από κάτω θα ήθελε να ρωτήσει ή να τοποθετηθεί για 2-3 λεπτά. Και εντυπωσίασε να σας ενημερώσω τα βασικά σημεία, γιατί δεν ενημερώσαμε για τους ακροατές μας. Ήταν μια συγκινητική στιγμή, δηλαδή ήταν χαρμόσυνη για την Ιμαθία η κατάσταση. Ο κύριος Μπίστης μας ενημέρωσε ότι αυτοί οι οποίοι ευεργετήθηκαν από το Πασόκ το εγκατέλειψαν την κρίσιμη ώρα και το Πασόκ σήκωσε μόνο του το βάρος της σωτηρίας της χώρας συνεργαζόμενο με τη δεξιά.
Και βέβαια όλοι κοιτάχτηκαν μεταξύ τους, διότι ο πρώτος που πάλισε από το καράβι ως ποντικός ήταν ο κ. Μπίστης. Δηλαδή. Και η Ανερυθρίαστος ήρθε να καταγγείλει αυτούς που εγκαταλείψαν το Πασόκ παρότι ευεργετήθηκε, και ξέχασε ότι ο ίδιος ήταν υφυπουργός με το Σιμίκη, δηλαδή εσωτερικών, ο οποίος ήρθε από το πουθενά και έγινε υφυπουργός, ναι, ουρανοκατέβατος, εξαργυρώνοντας μία ΑΕΚΑ των 40 ατόμων πανελλαδικά και κατήγγειλε προχθές και μήνυμα παγωτό, βέβαια και καμιά φορά το θράσος αποδίδει. Ο δεύτερος, ένας συμπαθής κύριος από την Καστοριά, μας είπε ότι άκουσε ότι οι ανεξάρτητοι Έλληνες θα στηρίξουν το ΣΥΡΙΖΑ και τα δημοκρατικά του ιδεώδη και συναισθήματα εξαγριώθηκαν, διότι πώς είναι δυνατόν να συνεργαστεί ο ΣΥΡΙΖΑ με τους ΑΝΕΛ, να στηρίξουν οι ΑΝΕΛ το ΣΥΡΙΖΑ, και ξέχασε ο καημένος ότι την ίδια ώρα που έλεγε αυτά, το Πασόκ στηρίζει την κυβέρνηση του Παρτάκου. Αλλά το ξέχασε, αυτό του διέλαβε τη προσοχή του. Σε πάση περιπτώσει ήταν μια περίπτωση καλά για να μου δεν δέχτηκαν και ερωτήσεις, γιατί θα φεύγουν γιατί είναι κακός. Να ρωτήσω λίγο τώρα, ποιοι μετέχουν καταρχάς στο ψηφοδέλτιο της κυρίας Παυλή, το έχω το όνομα. Να πάμε στο Κωνσταντίνο. Ναι, ναι. Να πούμε λίγο στα περιφερειακά προβλήματα. Εντάξει. Καλά. Τάσο, εσύ.